Όταν μιλάμε για τέχνη, συχνά έρχεται ένα ερώτημα του ορισμού της τέχνης. Τι είναι τέχνη? Ο Σάκης τίθεται θέμα ορισμού σε πράγματα που είναι αρκετά αφηρημένα και με μεγάλη ευρύτητα, όπως είναι η τέχνη. Προφανώς η γλώσσα είναι ένα εργαλείο πολύ ελλειπές για να την ορίσει. Αν θέλαμε όμως έστω αυθαίρετα να πούμε κάτι σε σχέση με αυτόν τον ορισμό, εγώ θα έλεγα ότι ο ορισμός που εμένα τουλάχιστον με καλύπτει κάπως είναι ότι η τέχνη είναι η προσπάθειά μας να ανασύρουμε, να αποδώσουμε, να ανακαλύψουμε την πνευματικότητα του υλικού κόσμου. Δηλαδή κάτι πνευματικό, και με αυτό δεν εννοώ αναγκαστικά θρησκευτικό, που κρύβεται πίσω από τις αισθήσεις, πίσω από την επικοινωνία που έχουμε με τον πραγματικό κόσμο. Όταν μιλάμε για εφαρμοσμένη τέχνη, είναι μια αντίφαση, αλλά αποδεκτή πια στο λόγο μας, διότι από την ώρα που υπάρχει εφαρμογή, η πνευματικότητα υποχωρεί. Αυτό δεν σημαίνει ότι δεν υπάρχει αισθητική ποιότητα. Άρα σε όλες τις εφαρμοσμένες μορφές της φωτογραφίας μπορεί να υπάρχει αισθητική ποιότητα ή αντίθετα κάτι το οποίο είναι εντελώς ακαλέσθητο. Στην τέχνη η λέξη αισθητική με δυσκολία μπορεί να εφαρμοστεί, διότι υπάρχουν έργα τέχνης υπέροχα που δεν θα τολμούσαμε ποτέ να πούμε ότι είναι καλέσθητα. Άρα η αισθητική μπορεί να υπάρχει και στην εφαρμοσμένη τέχνη, η πνευματικότητα πολύ δύσκολα. Η διαφήμιση έχει δώσει σπουδαία έργα, αλλά η διαφήμιση έχει σκοπό να προβάλλει κάτι, άρα έχει έναν πολύ συγκεκριμένο στόχο και πολύ υλικό στόχο. Όχι αναγκαστικά να πουλήσει, αλλά να προβάλλει. Ενώ η τέχνη έχει μόνο την πνευματικότητα ως περιεχόμενο. Αυτό φυσικά αν κάποιος δεχθεί τον προηγούμενο πολύ αυθαίρετο και πολύ ελλειπτικό ορισμό που έδωσε.